Ραπουνζέλ. Μια φορά και έναν καιρό, σε μια μακρινή άγρια χώρα, ζούσε ένας καλός άνθρωπος μαζί με την όμορφη γυναίκα του. Ο μόνος τους καημός ήταν πως δεν είχανε παιδιά. Τέλος, ο Θεός άκουσε τις προσευχές τους και η γυναίκα έμεινε έγκυος. Περίμενε λοιπόν με χαρά να γεννηθεί το παιδάκι της και καθότανε ώρες ολόκληρες στο παράθυρό της, κοιτάζοντας το διπλανό κήπο. Ο κήπος ήταν ονειρεμένος, μα είχε ολόγυρα ένα ψηλό τοίχο. Εκεί μέσα κατοικούσε μια κακιά μάγισσα. Κανένας δεν τολμούσε να μπει σε αυτόν τον κήπο, γιατί όλοι φοβόντουσαν τη μάγισσα. Μια μέρα η όμορφη κυρά αρρώστησε. Έπεσε στο κρεβάτι και δεν ήθελε ούτε να φάει ούτε να πιει. Κάθε μέρα ο άντρας της έφερνε όλα τα καλά του κόσμου, μα εκείνη ούτε που τα άγγιζε. «Πες μου σε παρακαλώ, τι θέλεις κι εγώ θα τρέξω να στο φέρω», της είπε μια μέρα. «Φτάνει να γίνεις καλά». Μέσα στον κήπο της μάγισσας φυτρώνει ένα βοτάνι που το λένε Ραπουνζέλ, ψιθύρισε εκείνη. «Φέρε μου ένα κλαράκι και θα γίνω αμέσως καλά». Ο άντρας της κατατρόμαξε. Πώς να μπει μέσα στον κήπο της μάγισσας? Ύστερα όμως πήρε την απόφαση. «Θα πάω», σκέφτηκε, «και ό,τι θέλει ας γίνει. Φτάνει να γιατρευτεί η γυναίκα μου». Περίμενε λοιπόν να νυχτώσει κι ύστερα ανέβηκε στον τοίχο και πήδησε στο κήπο. Η καρδιά του πήγαινε να σπάσει, μα ο κήπος ήταν έρημος. Με την ψυχή στο στόμα έκοψε ένα κλαράκι και έτρεξε πίσω στο σπίτι του. Η γυναίκα του έφαγε το βοτάνι και αμέσως ζωήρεψε. Μα την άλλη μέρα ζήτησε κι άλλο. «Αν δεν φάω λίγο ακόμα θα πεθάνω», του είπε. Έτσι, όταν νύχτωσε, ο άντρας πήδησε πάλι μέσα στον κήπο της μάγισσας. Μα εκεί που έκοβε το βοτάνι, η μάγισσα παρουσιάστηκε μπροστά του. «Κλέφτη», στρίγγλισε, «πώς τολμάς να μπαίνεις στον κήπο μου? Την κατάρα μου να έχεις». «Μη με καταργέσαι», παρακάλεσε εκείνος. «Η γυναίκα μου είναι πολύ άρρωστη και αν δεν φάει από αυτό το βοτάνι θα πεθάνει». «Ωραία λοιπόν, μπορείς να το πάρεις», απάντησε η μάγισσα. «Μα με έναν όρο. Θα μου δώσεις το πρώτο σου παιδί». Πάνω στην απελπισία του άνθρωπο συμφώνησε και παίρνοντας το βοτάνι έτρεξε στο σπίτι του. Ύστερα από λίγους μήνες η γυναίκα γέννησε ένα κοριτσάκι. Μα την ίδια κιόλας μέρα έφτασε η μάγισσα. Του κάκου την παρακάλεσαν να μην τους πάρει το παιδί. «Η συμφωνία είναι συμφωνία», είπε η μάγισσα γελώντας με κακία. «Θα τη βγάλω Ραπουνζέλ όπως το βοτάνι». Πήρε στα χέρια της το μωρό και χάθηκε. Καθώς μεγάλωνε η Ραπουνζέλ, γινόταν μια πανέμορφη κοπέλα. Είχε μεν εξερένια μάτια και πολύ μακριά χρυσά μαλλιά. Όταν έγινε 12 χρονών, η μάγισσα την έκλεισε μέσα σε ένα ψηλό πύργο, στην καρδιά ενός σκοτεινού δάσους. Ο πύργος δεν είχε ούτε πόρτα ούτε σκάλα. Είχε μόνο ένα δωμάτιο στην κορυφή με ένα στενό παράθυρο. Εκεί μέσα κλεισμένη η Ραπουνζέλ ξέχασε τον έξω κόσμο και ο κόσμος την ξέχασε. Το μόνο πλάσμα που έβλεπε ήταν η μάγισσα που ερχότανε κάθε μέρα να της φέρει φαγητό. Στεκότανε κάτω από το παράθυρο, σήκωνε το κεφάλι της και φώναζε. «Ραπουνζέλ, Ραπουνζέλ, ρίξε κάτω τα μαλλιά σου».
Η κοπέλα έβγαινε στο παράθυρο και έριχνε κάτω τη μακριά χρυσαφένια κοτσίδα της. Η μάγισσα πιανότανε και σκαρφάλωνε στην κορυφή του πύργου. Μια μέρα ένα όμορφο βασιλόπουλο που τριγύριζε στο δάσος έφτασε μπροστά στον πύργο της Ραπουνζέλ. Ένα θεϊκό τραγούδι ερχότανε από ψηλά. Ήταν η κοπέλα που τραγουδούσε τη μοναξιά της. Το βασιλόπουλο στάθηκε μαγεμένο. Έψαξε να βρει την πόρτα, μα πόρτα δεν έβρισκε. Κι έτσι έφυγε. Μα την άλλη μέρα ξαναγύρισε κι ύστερα ερχόταν κάθε μέρα. Τον είχε μαγέψει η γλυκιά φωνή και ήθελε να μάθει ποιος τραγουδούσε. Ώσπου μια μέρα είδε τη μάγισσα. Ραπουνζέλ, Ραπουνζέλ, ρίξε κάτω τα μαλλιά σου, φώναξε η Στρίγκλα. Η κοτσίδα κατέβηκε και η μάγισσα σκαρφάλωσε στο παράθυρο. Να λοιπόν τι πρέπει να κάνω για να δω αυτήν που τραγουδάει, σκέφτηκε. Σαν νύχτωσε, το βασιλόπουλο ξανάρθε. Ραπουνζέλ, Ραπουνζέλ, ρίξε κάτω τα μαλλιά σου, φώναξε. Ακούστηκε ένα θρώισμα και μια μεταξένια κοτσίδα κατέβηκε από το παράθυρο. Το βασιλόπουλο πιάστηκε, σκαρφάλωσε στα γρήγορα και πήδησε στο δωμάτιο. Η Ραπουνζέλ πισωπάτησε με τρόμο. Πρώτη φορά στη ζωή της έβλεπε άντρα. «Ποιος είσαι?» κατάφερε να ψιθυρίσει. «Μη φοβάσαι», είπε με καλοσύνη το βασιλόπουλο και της έπιασε το χέρι. Με την πρώτη ματιά η αγάπη είχε φωλιάσει στην καρδιά του. Ήθελα να δω ποιος τραγουδάει τόσο γλυκά και της διηγήθηκε πως ερχόταν κάθε μέρα και άκουγε το τραγούδι της. Η κοπέλα έπαψε να φοβάται. «Θέλεις να γίνεις γυναίκα μου και να φύγεις για πάντα από αυτή τη φυλακή?» Ο πρίγκιπας ήταν νέος και όμορφος και η Ραπουνζέλ ενθουσιάστηκε. «Με τα χαράς θα έρθω μαζί σου», του είπε. «Μα πώς θα φύγω από τον πύργο? Εσύ μπορείς να κατεβείς από τα μαλλιά μου, μα εγώ πώς θα κατεβώ?» Σκέφτηκε για λίγο και ύστερα είπε: «Να έρχεσαι εδώ κάθε βράδυ και κάθε βράδυ να μου φέρνεις ένα κουβάρι με ταξωτή κλωστή. Εγώ θα φτιάξω μια γερή πλεξούδα. Όταν θα γίνει όσο πρέπει μακριά, θα πιαστούμε κι οι δυο μαζί και θα φύγουμε». Έτσι και έγινε. Το βασιλόπουλο ερχόταν κάθε βράδυ, φέρνοντας από ένα κουβάρι με τάξη, και η Ραπουνζέλ έπλεκε το σκοινί. Η μάγισσα δεν είχε καταλάβει τίποτα, μα η κοπέλα ήταν αθώα και αγαπούσε πολύ τον όμορφο πρίγκιπα που δεν σκεφτόταν πια τίποτα άλλο. Μια μέρα, την ώρα που ανέβαζε τη μάγισσα, είπε με αφέλεια: «Γιατί είσαι πιο βαριά από το βασιλόπουλο?» «Παλιοκόριτσο», έσκουξε η γριά. «Εγώ νόμιζα πως σε είχα εδώ πάνω ασφαλισμένη και εσύ έκανες τα δικά σου πίσω από την πλάτη μου». Έβγαλε ένα τεράστιο ψαλίδι και κόψε σύριζα τη χρυσή κοτσίδα της Ραπουνζέλ. Η κοτσίδα έπεσε στο πάτωμα σαν ένα σωρός από χρυσάφι. «Και τώρα χάριστη να δούμε πώς θα τα καταφέρεις μοναχή σου», είπε η μάγισσα. Άρπαξε την κοπέλα και πέταξαν μακριά σε μια έρημη κοιλάδα. Εκεί την άφησε μόνη της και έφυγε. Όταν νύχτωσε, η μάγισσα γύρισε στον πύργο και κάθισε να περιμένει το βασιλόπουλο. Σε λίγο τον άκουσε που φώναζε: «Ραπουνζέλ! Ραπουνζέλ! Ρίξε κάτω τα μαλλιά σου!» Έδεσε την κομμένη κοτσίδα σε μια καρέκλα και έριξε κάτω την άλλη άκρη. Ο πρίγκιπας σκαρφάλωσε στα γρήγορα. Μα όταν έφτασε στο παράθυρο, αντί για το όμορφο πρόσωπο της αγαπημένης του, αντίκρισε τη φοβερή μορφή της μάγισσας. «Πάει! Έφυγε!» κακάρισε η Στρίγκλα. «Πάει!
πέταξε το όμορφο αηδόνι σου και ούτε θα το ξαναδείς. Και λέγοντας αυτά, τον έσπρωξε και τον έριξε κάτω από τον πύργο. Το Βασιλόπουλο έπεσε ανάμεσα στα βάτα και τα σκληρά κλαριά τον χτύπησαν στα μάτια και τον τύφλωσαν. Κι έτσι τυφλός ο νέος χάθηκε μέσα στο δάσος. Για πολύ καιρό το τυφλό Βασιλόπουλο τριγύριζε σε κάμπους και βουνά, φτωχό και λυπημένο, ψάχνοντας για τη Ραπουνζέλ. Μα τι μπορεί να κάνει ένας τυφλός? Ρωτούσε από εδώ, ρωτούσε από εκεί, μα κανείς δεν είχε δει μια όμορφη κοπέλα με κοντά χρυσά μαλλιά και με νεξεδένια μάτια. Ώσπου κάποια μέρα έφτασε στην έρημη κοιλάδα. Από κάπου μακριά ακούστηκε ένα γλυκό τραγούδι. Αυτή η φωνή, αυτό το τραγούδι είναι η αγαπημένη μου, είναι η Ραπουνζέλ, φώναξε ο νέος και άρχισε να περπατάει προς τα εκεί. Με οδηγό του το τραγούδι έφτασε μπροστά στην κοπέλα. Ήτανε κουρελιασμένος, χλωμός και αδύνατος. Μα η Ραπουνζέλ τον γνώρισε αμέσως. Τον αγκάλιασε και άρχισε να κλαίει από λύπη και χαρά. Και τα καυτά της δάκρυα έπεσαν στα μάτια του και τα γιάτρεψαν. Το Βασιλόπουλο έβλεπε πάλι το πανέμορφο πρόσωπό της. Την πήρε από το χέρι και γύρισαν μαζί στο βασίλειό του. Έγινε σπουδαίος γάμος και γλέντισαν όλοι πολύ. Μα η ιστορία για την ευτυχισμένη και όμορφη πριγκίπισσα Ραπουνζέλ έφτασε και ως το σπίτι των γονιών της. Εκείνοι κατάλαβαν πως αυτή η όμορφη βασιλοπούλα ήταν η χαμένη κόρη τους και τώρα ζούσε πλούσια και ευτυχισμένη και χάρηκαν πολύ. Κι έτσι έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.